Λοιπόν, επειδή υπήρξε ένα τεχνικό προβληματάκι. Hi, καλώς ορίσατε. Θα σας πάω 2 μέρες πριν και μια μέρα πριν, δηλαδή η προηγούμενη νύχτα, η οποία ήταν το πάρτι μου. Σήμερα είναι τα actual γενέθλιά μου, to be honest. Θα σας πάω λίγο πίσω, γιατί κάτι έγινε και δεν μπορώ να ανοίξω τα πλανάκια που έβγαλα. So, λοιπόν, here we go, have fun, I guess. Αυτά. Λοιπόν, anyway, για να μην περιευτολογώ, πίσω στα πλανάκια και θα τα πούμε μετά στα επόμενα. Ναι, θα αυτό για να ετοιμαστώ για τη δουλειά βασικά. Ναι, εγώ το μεταξύ σας αναφέρω τα πράγματά μου. Η αλήθεια πριν ξεκινήσω να βάφομαι, βάζω αυτήν εδώ την ενυδατική, που λογικά φαίνεται καλά. Μια στιγμή βασικά είχα κάνει μια πολύ ξυπνή κίνηση εγώ. Μου είχε τελειώσει το ξεβαφτικό. Και τι να πάω να πάρω άλλο, όπως κάνει ο φυσιολογικός ο κόσμος. Πάντα το ξέχναγα και ξεβαφόμουν με μορομάντιλα. Ναι, ξέρω, πολλές κοπέλες που μπορεί τώρα να το βλέπουν αυτό το πράγμα είναι κάπως. Γιατί είναι κάποιος με μορομάντιλα, ας πούμε. Αλλά υπάρχουν κοπέλες που ξεβαφώνται με μορομάντιλα, εντάξει. Τέλος πάντων. Και by the way, φοράτε πάντα αντιλιακή κάτω το μακιγιάζ σας. Εν πάση περιπτώσει, είχα κάνει μια βλακεία εγώ με λίγα λόγια. Είχα πάρει μορομάντιλο και επειδή κάτι είχα κάνει εδώ πέρα και δεν μπορούσε να φύγει, το τριβά και από τις δύο τις μεριές, που έκανε σαν ξάνθημα, δεν θυμάμαι πώς λέγεται τη λέξη ακριβώς. Είχε κόκκινο εδώ πέρα, όλο αυτό ήταν κόκκινο και ήταν ξερό. Καταλάβαινα βασικά από την υφή ότι κάτι είχε πάθει το δέρμα που το είχα κάνει εγώ τέλος πάντων. Και για ένα διάστημα δεν είχα καταλάβει τι γίνεται. Απλά ένιωθα ότι έτουζε εκείνο το σημείο. Και κανονικά εγώ όπως βαφόμουν και τα λοιπά, ξαφνικά βάζω concealer εδώ κάτω και αρχίζει να με τζούζει. Το οποίο το concealer συγκεκριμένο το χρησιμοποιούσα για αρκετό καιρό. Πες να το χρησιμοποιούσα για κανένα μήνα, δεν είμαι σίγουρη. Και ξεκίνησε να με τσούζει και λέω: Φίλε, δεν γίνεται ξαφνικά εκεί πέρα που το χρησιμοποιώ τόσο καιρό ξαφνικά να με τσούζει χωρίς λόγο. Λέω: Δεν γίνεται να παίξει αλλεργία στα concealer της για πλάκα, ας πούμε. Κάτι πάει λάθος. Τέλος πάντων, και ουσιαστικά αποδείχτηκε ότι από το έτσι που είχα βγάλει ξάνθημα εδώ πέρα, με τα μορομάντιλα, είμαι και εγώ έξυπνη, και ξεκίνησα να παίρνω αυτή την ενδυτική, από την οποία κάποια στιγμή παραλίγο να κάνω το ίδιο πράγμα εδώ πέρα. Το έβαλα και απλά δεν μου έγινε ξανά ποτέ γιατί ήταν ενυδατωμένη βασικά η επιδερμίδα μου, so... Η αλήθεια, I feel pretty. I feel nice. Να μαζέψουμε τον χαμόν ολίγων. Δεν ξεκινήσω να ετοιμάζομαι που να είναι, γιατί δεν ξέρω και τι ώρα είναι. Οπότε, see ya later. Μην σου φάνομαι καλύτερα εδώ. Bye! Hello! Μόλις σχόλασα και πρέπει να πάω να πάρω τη στάση. Τρέχουν που θέλει να τώρα έτσι έξω. Δεν πειράζει. Λοιπόν, πάω σπίτι να κάνω μπάνιο, γιατί πιθανό. Η στάση είναι στην άλλη μεριά του μολ, του εμπορικού κέντρου βασικά. Αυτά, τα λέμε σπίτι. Bye! Hi! Πώς είστε, τι γίνεται? Λοιπόν, σήμερα 27 του Σεπτέμβρη και επισήμως μία μέρα μετά τα γενέθλιά μου. Εγώ ετοιμάζω το μαλλί γιατί σήμερα έχω κλείσει να πάω στο Da Vinci. Έχω ετοιμάσει τα μαλλιά σχετικά, η παρένθεση εδώ πέρα πρέπει λίγο να αλλά τέλος πάντων. Θα έρθει ο μπας να με πάρει γιατί ξέχασα εγώ αφού πήγα σε τζάμπα με τον Εοκλή να πάρει κάτι πράγματα που θέλει εκείνος, ξέχασα εγώ να πάω να το πω. Ξέρεις κάτι, πάω να πάρω και λίγο στο διάδρομο με τα πράγματα που έχει τα χρόνια πολλά, βλακές κτλ. Πάω να πάρω αυτό που θέλω να πάρω και θα έρθω. Και εγώ το μεταξύ το ξέχασα τελείως. Οπότε ένα έξτρα βάρος λίγο στον μπαμπά μου, γιατί θα χρειαστεί να έρθει να κάνει ένα έξτρα δρομολόγιο από τη δουλειά του, να είναι καλά άνθρωπος. 400 χιλιοστή φορά. Για να πάμε εγώ να πάρω τα φουσκωτά μου. Και οτιδήποτε θέλω να βάλω, ξέρω, γιατί δεν έχω σκοπό βασικά να το γεμίσω στο πάτωμα με μπαλονάκια, βλακιούλες κτλ. Απλά κάτι να βάλω στο τραπέζι, ξέρεις, να μην είναι μόνη τούρτα και τέλος αυτό. Θα πάω τώρα να βαφτώ, να ετοιμαστώ για τη δουλειά και θα τα πούμε σε λίγο. Λογικά θα καταφέρω να κάνω τίποτα πλανάκια και τα λοιπά τα γενέθλια, θέλω πάρα πολύ να το βάλω. Θα τα πούμε σε λίγο και καλή συνέχεια. Λοιπόν, μόλις μπήκαμε στο αυτοκίνητο τώρα. Νιώθω ότι είναι 10 η ώρα το βράδυ με το φλας που έχω βάλει. Έχουμε πάρει τα πράγματα. Είναι εδώ πίσω. Είναι και ο μπαμπάκος εδώ. Hello. Hello. Ο οποίος τρώει πουράκια. Αν δεν θέλεις να φανείς δεν υπάρχει θέμα, βάλει το χέρι σου έτσι.
Λοιπόν, εντάξει, πάμε τώρα σπίτι να τα αφήσουμε τα πράγματα. Και έχουμε ακόμα κανένα 20 λεπτό μέχρι να πάει εκείνο στη δουλειά του κτλ. Θα πάω και εγώ να πάρω κάτι από Aces που μου στάλθηκε τώρα ότι χρειάζεται. Τέλος πάντων, μου στάλθηκε ότι έχει και καινούριο σημείο, σαν box now τέλος πάντων. Κάπου στο mall κοντά, αν δεν κάνω λάθος, κάτι τέτοιο. Και θα πάμε από εκεί τώρα να πάρω τι μου ήρθε, δεν θυμάμαι. Και μετά θα πάω κατευθείαν δουλειά. Οπότε θα σας δω μετά που θα πάω σπίτι. Να κάνω έτσι ένα γρήγορο και τρίτη που κάνω 15 χρόνια πλέον, γιατί είναι στη μόδα, υποτίθεται. Δεν πρόκειται. Θα με δείτε έτοιμη, μην και καλή. Λοιπόν, αυτά. Τσάου και θα τα πούμε στο πάρτι. Άντε ρε, γίναμε 23 ρε, 23 χρονογατούρα. Γίναμε 23 επιτέλους. Bye! Ανάρτηση της Ολυμπίας. Ποιο να μην ζάμε έξω από εκεί. Έλα, δώμες το. Πάμε, δώσ' το. Όχι, δώμες το. Αλήθεια. Μπορείς να βγάλεις, η αλήθεια να λέγεται ότι μπορείς να βγάλεις, να κάνεις δωμάτιο. Μπορείς να κάνεις δωμάτιο και οι ντουλάπες να είναι καθρέφτες. YouTuber! Δεν κάνει φωτογραφίες και κολπμένα. Άντε, πάμε πιούμε τις ποτάρες μας. Εγώ που δεν πίνω τίποτα. Πάμε πιούμε τις ποτάρες μας, θα γίνουμε λιάρδα! Κουρί! Όχι, ακύρωσα το πρώτο σου era σε φίλες σου, μια χαρά είναι απλά έκλαις. Αυτό το βλέπω στην κάμερα. Πάει! Παιδάκια. Το χρειαζόμουν να περάσω έτσι ήρεμα, γενέθλια, ωραία κτλ. Μπορώ να πω ότι δεν μπορούσα να επιλέξω καλύτερους καλεσμένους από αυτούς που κάλεσα. Κυριολεκτικά. Ήταν υπέροχα. Πραγματικά ενθουσιάστηκα. Χάρηκα και το outfit μου. Χάρηκα και την τούρτα. Όπως έπρεπε να είναι. Ενθουσιάστηκα. Κυριολεκτικά. Ευγενέστατη και τα παιδιά στο Νταβίντσι. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Πραγματικά ήταν όπως έπρεπε να είναι. Happy birthday to me, officially, 23. Να σας ζήσω. Θα τα πούμε αύριο. Bye bye. Καλημέρα ξανά. Λοιπόν, θα φτιάξω πρωινό γιατί δεν έχω φάει τίποτα. Είμαι νηστική από τις 7, 7.30 κάπου εκεί. Ετοίμασα το λίτρο, τα λίτρα βασικά, πόσα είναι αυτά, Παναγία μου. 2.000 ml όλο. Εντάξει, εγώ το έχω φτάσει μέχρι. Τέλος πάντων. Τι γίνεται καλά εκεί έξω, Παναγία, μας ξυπνήσατε τους ξύπνιους. Χτίζουν απέναντι και γίνεται λίγο αχταρμάς στον δρόμο, αλλά εν πάση περιπτώσει. Βασικά, γενικά η οδός μου έχει λίγο θέμα. Λοιπόν, είχα πει εντάξει, θα ξεκινήσω διατροφή, η αλήθεια να λέγεται. Έχω ξεκινήσει διατροφή, να μην παρεξηγόμαστε. Αλλά επειδή υπάρχει και τούρτα στην πια, στην ψυγείο, μάλιστα, ελληνικά left the chat. Επειδή υπήρχε και τούρτα μες στο ψυγείο, ήθελα λίγο να φάω μια κουταλίτσα, η αλήθεια να λέγεται. Και μετά θα κάνω κανένα το πρωινό μου, που κάνω συνήθως. Σε μια κουταλίτσα. Ρε, δεν μπορώ, είναι απίστευτη. Γελά. Κάνει. Να φάμε και λίγο πρωινό σαν άνθρωπο. Ξεκινάω να φτιάξω το πρωινό μου. Συνήθως, η αλήθεια, τρώω κάποια συγκεκριμένα δημητριακά. Αλλά τώρα είμαι σε τεράστια Παναγία και Χριστέ. Θα σκούπιζα ώσπου να φύγω για δουλειά. Είμαι σε δίλημμα. Γιατί? Λοιπόν, πέπα απλό. Λοιπόν, το ένα είναι αυτά εδώ που πλέον εδώ έχει και ένα μήνα, μπορεί και παραπάνω βασικά, που βάζω γάλα, βάζω μέλι, βάζω και αυτά εδώ, οπότε ναι, είναι crunchy, δροσερό, ωραίο. Αλλά, απ' την άλλη, είναι και αυτά εδώ, το οποίο είναι βρώμη. Και έχει φρούτο. Για κάποιο λόγο έσβησε την κάμερα, βγήκε μια Κυπρέανα από μέσα μου. Έσβησε η κάμερα την ώρα που έκανα τα πλανάκια. That's the milk.